χάρη του Χριστού, της Παναγίας και όλων των Αγίων. Φύγετε από το σύστημα τώρα. Φύγετε από την αριθμοποίηση. Στείλτε πίσω τα συστήματα αφημί, άμκα, κάρτες. Μην παίρνετε και μην παραλαμβάνετε ηλεκτρονικά διπλώματα, ηλεκτρονικά διαβατήρια. Μην περνάτε παλαμοσκόπηση, δακτυλοσκόπηση και ηριδοσκόπηση. Όλα είναι χαράγματα. Πολεμήστε τον αριθμό του θηρίου, διότι υπάρχει πλάνη. Ελέγξτε τους ιερείς σας, εάν η αριθμοποίηση είναι πρόβλημα, και γιατί δεν μιλάνε οι ιερείς σας για την αριθμοποίηση. Γιατί δεν μιλάνε οι ιερείς εκεί που εκκλησιάζεστε για τον αριθμό του θηρίου, που είναι οι ισόβιοι αριθμοί που λέει και Αποκάλυψη. Ο αφημί, ο άμκα είναι ο αριθμός κοσμοκρατορίας του Αντιχρίστου, αριθμός μητρώου κοσμοκρατορίας του Αντιχρίστου, που είναι ο άμκα. Πρέπει να δώσετε πίσω, να στείλετε πίσω τον άμκα και την ημιτέρα των συστημάτων που είναι το αφημί, και ό,τι σας το ταυτοποιεί και αριθμοποιεί με το 666. Οι ιερείς πλέον γιατί δεν μιλάνε για τον αριθμό του θηρίου. Κάποτε γινόντουσαν οι αγώνες και κατεβαίνανε στην Αθήνα 50.000 κόσμος για την αριθμοποίηση. Ο Αυξέντιος, ο τελευταίος Ορθόδοξος Αρχιεπίσκοπος, που σήμερα δεν υπάρχει, κατέβαζε στην Αθήνα 50.000 κόσμο για την αριθμοποίηση. Ξέρετε τι έγινε? Σας ρίξανε στην πλάνη. Σας είπαν ότι η ταυτότητα είναι το χάραγμα, που χάραγμα είναι και αριθμοποίηση, και έτσι πέρασε η αριθμοποίηση. Σήμερα ξέρετε τι σας κάνουν? Σας λένε ότι τα εμβόλια είναι το τελικό για να περάσει η ταυτότητα. Νομίζετε ότι θα περάσουν τα εμβόλια? Όχι. Χάραγμα θα περάσει η ταυτότητα. Η ταυτότητα είναι αυτή που θα περάσει. Υπάρχει ηλεκτρική ταυτότητα. Λοιπόν, η ταυτότητα είναι αυτή που θέλουν να περάσουν τώρα. Κάποτε θέλουν να περάσουν το αφημί. Λοιπόν, και επειδή υπήρξαν η αντίσταση του κόσμου, τι κάνανε? Ρίξανε το βάρος στο χάραγμα στην ταυτότητα και πέρασε το αφημί. Τώρα για να περάσει η ταυτότητα το χάραγμα, πάνε ένα σκαλοπάτι παραπάνω για να περάσει το ένα πιο πίσω, που είναι τώρα η ταυτότητα. Όπως πέρασε το αφημί, τώρα θα περάσει και η ταυτότητα, γιατί σας λένε ότι τα εμβόλια είναι το τελικό τσιπ. Είπανε ότι τα εμβόλια είναι τσιπάκι, άμα θα τα κρύβανε όλα αυτά. Σας τα φανερώσανε, ξέρετε γιατί? Για να πιστείτε ότι τα εμβόλια είναι το τελικό, ενώ για να περάσει το πιο πριν που είναι το χάραγμα, οι ταυτότητες. Και τώρα έρχεται η ταυτότητα. Μην περιμένετε εμβόλια, δεν θα περάσουν τα εμβόλια. Θα έρθει η ταυτότητα τώρα. Και τι θα κάνετε? Θα πείτε σαν πλανεμένοι οι ιερείς σας, ξέρετε τι θα σας πούνε? Ότι το εμβόλιο είναι το επόμενο. Πάρτε τώρα το χάραγμα που είναι η ταυτότητα. Πάρτε την ταυτότητα, δεν είναι τίποτα. Έτσι κι αλλιώς όλοι οι σύνοδοι του Πατρίου έχουν πει ότι δεν είναι τίποτα η ταυτότητα. Δεν είναι όπως είπαν ότι δεν είναι τίποτα και η αριθμοποίηση. Και στο κάτω-κάτω η Αποκάλυψη δεν μιλάει. Η Αποκάλυψη δεν μιλάει για ο Θεός. Η Αποκάλυψη δεν μιλάει για τσιπαρίσματα και σφραγίσματα. Μιλάει για χάραγμα. Και χάραγμα είναι η παλαμοσκόπηση, η δακτυλοσκόπηση και η ηριδοσκόπηση. Ζει Κύριος ο Θεός, συνεχίζουμε την ομολογία της φύσης. Μετανοείτε. Και εδώ μας γέννησε ο Θεός. Τον άνθρωπο το δημιούργησε για τη φύση και όχι για μέσα στις πόλεις, για να είστε και να ζείτε μέσα στα τσιμέντα. Ο Θεός εδώ σε έφτιαξε άνθρωπε, ταλέπορε, να είσαι μέσα στη φύση, νεράκι κρυστάλλινο που δεν είναι των Εβραίων. Να έρχεστε στα βουνά και να κάνετε προσευχή, να ζητάτε βοήθεια την Παναγία. Ζει Κύριος ο Θεός. Το νεράκι στις πηγές είναι ελεύθερο. Δεν έχει barcode. Barcode ζητάει ο Αντίχριστος και αν δεν πάρεις αύριο χάραγμα θα κλείσει τη στρόφικα. Ο Θεός τα έχει ελεύθερα. Ελεύθερα είναι το νερό, είναι του Θεού το νερό. Και αν θέλετε να ζήσετε, φύγετε από τις πόλεις. Φύγετε από τις πόλεις, διότι δεν έχετε δυνατή πίστη. Όσοι έχουν δυνατή πίστη να παραμείνουν μέσα στις πόλεις για να πεθάνουν.
Ζει Κύριος ο Θεός.